Καλημέρα σαν να είναι η πρώτη μέρα. Είμαι η Λένα Χαϊδούτη, The Hypnostoryteller, και είμαι σύμβουλος διαχείρισης άγχους που συνδυάζει την τέχνη με την επιστήμη. Σε αυτό το κανάλι θα βρίσκεις ιστορίες για να χαλαρώνεις και τρόπους για να φέρνεις την ηρεμία στη ζωή σου όλο ένα και περισσότερο. Και τώρα θα σου πω μια ιστορία. Ήταν από τις πιο όμορφες, τις πιο ξεχωριστές που έχω δει ποτέ. Στον ήλιο έλαμπε. Όλα τα ζεστά χρώματα της φύσης τα έκρυβε μέσα στο διάφανο σώμα της και τα αποκάλυπτε μονάχα στο φως του ήλιου. Μικρούλα ήταν. Και όταν την είδα, στεκόταν πάνω σε ένα μεγάλο βράχο και έμοιαζε να απολαμβάνει τον ήλιο. Την πήρα για λίγο στην παλάμη μου και την άγγιξα με τα δάχτυλά μου. Την άφησα ξανά εκεί, στο βράχο. Στην επόμενη αναπνοή την πήρε το κύμα. «Έλα μαμά, έλα να δεις τι βρήκα. Είναι για σένα. Κοίτα πόσο όμορφη είναι. Σαν εσένα μαμά». «Μου λες ότι είμαι όμορφη σαν πέτρα, αγάπη μου?» «Όχι βρε μαμά, εσύ δεν είσαι πέτρα, εσύ είσαι μαμά. Κοίτα, έχει το ίδιο χρώμα με τα μαλλιά σου». Και κάπως έτσι η πέτρα μπερδεύτηκε μέσα στα μαλλιά μιας γυναίκας και μέσα στα γέλια ενός μικρού αγοριού. «Ωχ, έπεσε!» Ο μικρός την πήρε ξανά στα χέρια του. «Μαμά, δεν θέλω να τη χάσουμε. Θα τη βάλω μέσα στη τσάντα μου, στο τσεπάκι με το αντιλιακό μου και θα την πάρω μαζί μου στο σπίτι». «Αγόρι μου, είναι η 7η πέτρα που μου φέρνει σήμερα. Πώς θα τις κουβαλήσεις όλες αυτές? Εξάλλου, όταν φύγουμε από την παραλία, θα ανεβούμε προς τα πάνω, θυμάσαι? Θα πάμε στο μικρό καταράκτη. Είσαι σίγουρος ότι μπορείς να τις κουβαλήσεις όλες αυτές και να κάνεις και πεζοπορία?» «Έλα μαμά, σε παρακαλώ, αφού εγώ θα τις κουβαλάω». Τις πήρε και τις 7 πέτρες μέσα στο τσεπάκι, μαζί με το αντιλιακό του. Μέσα στις 7 και η πέτρα. Και όταν φύγανε από την παραλία, μπήκανε στο αυτοκίνητο και ανηφόρησαν προς το βουνό για να ξεκινήσουν την πεζοπορία της Κυριακής τους. Ο μικρός φόρεσε το σακίδιό του. Βάρινε, αλλά δεν είπε τίποτα. Στα πρώτα 15 λεπτά. Γιατί μετά, λίγο η κούραση της θάλασσας, λίγο ο ήλιος του Ιούνι, άρχισε να μουρμουράει τα δικά του και να ξεφυσάει. «Μπορείς αν θέλεις να διάσεις τις πέτρες από το σακίδιό σου. Έτσι θα είσαι πιο ελαφρύς και θα είναι και πιο εύκολο να ανέβεις», είπε η μαμά του. Τι άλλο να έκανε? Με μισή καρδιά άνοιξε το τσεπάκι και έβγαλε τις πέτρες μαζί και την πέτρα. Τις άφησε κάτω στο χώμα και συνέχισε την πεζοπορία. Πιο ελαφρύς στο σώμα, λιγάκι πιο βαρύς στην καρδιά. Δεν πέρασε πολλή ώρα και 4 παλικάρια, μόλις είχαν βουτήξει στον καταράκτη, με μαγιό και πετσέτες περασμένες στους ώμους, διασταυρώθηκαν μαζί τους και τους χαιρέτησαν, όπως πάντα χαιρετιούνται οι άνθρωποι στα βουνά. Και εκεί που συναντήθηκαν, να σου σύρθηκε το ένα πόδι, να που σκόνταψε λιγάκι το άλλο, να που τρύπωσε η πέτρα μέσα στο παπούτσι του ενός. Και
έκανε κάμποσα μέτρα αυτός ο ένας με την πέτρα στριμωγμένη δίπλα στον αστράγαλο. Φτάσανε στο αμάξι. «Ρε Κώστα, περίμενε λίγο. Κάτι έχω στο παπούτσι». Βγάζει την πέτρα. «Δηλαδή ρε θηρίο, τόση ώρα περπατούσες με αυτή την πέτρα στο παπούτσι». Να σου πω κάτι. Καλή συνοδοιπόρησα ήταν. Της αξίζει ένα ταξιδάκι στην Ικαρία. Θα την πάρω μαζί μου». Την έβαλε στο σακίδιο. Φτάσανε κατά το μεσημέρι και ο ήλιος ήταν ψηλά. Βγήκαν από το καράβι ταλαιπωρημένοι, νησταγμένοι. «Πού πάμε ρε εσείς?» «Εγώ λέω έτσι όπως είμαστε, να πάμε να πεθάνουμε σε μια παραλία μέχρι το βράδυ». Και πήγαν. Στην πρώτη παραλία που βρήκαν μπροστά τους. Πέταξαν τα σακίδια στην άμμο και βούτυξαν στα κρύα νερά. Πάγωσε το κεφάλι, έσβησε η κούραση. Πήραν ανάσα. Ο ένας βγήκε έξω, τυλίχτηκε στην πετσέτα και έψαχνε για αναπτήρα. Γρηγόρη, έχεις αναπτήρα?» «Κοίτα στο μπροστινό τσεπάκι», φώναξε ο άλλος από τη θάλασσα. Ανοίγει ο φίλος του Γρηγόρη το τσεπάκι, γυρνάει την τσάντα ανάποδα και πέφτουν στην άμμο γυαλιά ηλίου, φιλτράκια, χαρτάκια, αναπτήρας και η πέτρα. Πέρασε η ώρα, πέρασε και η μέρα. Έπεσε ο ήλιος, μαζεύτηκαν από τη θάλασσα, πήραν τον αναπτήρα, την πέτρα την άφησαν εκεί, στην άμμο. Βγήκε το φεγγάρι, η πέτρα εκεί. Βγήκε το πιο ψηλό αστέρι, η πέτρα εκεί. Ήρθε και η ώρα της Ανατολής. Η πέτρα εκεί. Εκείνη την πρώτη ώρα μια κοπέλα περπατούσε αργά στην αμμουδιά με τα μάτια κάτω. Έφτιαχνε το καλοκαίρι της. Κάθε καλοκαίρι, την τελευταία μέρα πριν επιστρέψει στο Βέλγιο, μαζεύει σε ένα βαζάκι βότσαλα και κοχύλια από τη θάλασσα. Και όταν νοσταλγεί τις μέρες της στην Ελλάδα, τα κρατά στα χέρια της και ο καιρός περνά πιο εύκολα εκεί έξω. Το βλέμμα της έπεσε στην πέτρα. Πανέμορφη. Αυτή η πέτρα είναι το ίδιο το καλοκαίρι. Αυτή αξίζει να γίνει κόσμημα. 3 μέρες μετά πετούσε για Βέλγιο. Κοιτούσε την Ελλάδα από ψηλά και φορούσε την πέτρα στο λαιμό της. Όταν ήμουν μικρή, είχα ένα κουμπαρά γουρουνάκι, ροζ. Μου το είχαν κάνει δώρο οι γονείς μου για να μάθω, λέει, να κάνω αποταμίευση. Στην αρχή, μέχρι να καταλάβω σε τι χρησιμεύει ένας κουμπαράς, το ροζ γουρουνάκι βρισκόταν στο τελευταίο ράφι της βιβλιοθήκης μου, ψηλά, και χρησιμεύε ως δικοσμητικό. Και όταν μου έδινε καμιά φορά ο παππούς και η γιαγιά χαρτζηλίκι, το έβαζα στον κουμπαρά. Γιατί το έβαζα, δεν ήξερα. Και έτσι δεν ένιωθα και κάποιο ιδιαίτερο συναίσθημα. Είτε είχα χρήματα στον κουμπαρά, είτε δεν είχα, το ίδιο μου ήτανε. Θυμάμαι όμως, μια φορά, είδα σε μια βιτρίνα μια πανέμορφη κόκκινη σχολική τσάντα. «Πόσο κοστίζει? Φτάνουν τα χρήματα που έχεις στον κουμπαρά σου?» με ρώτησε η μαμά μου. Κεραμίδα μου ήρθε. Τότε ήταν που συνειδητοποίησα ότι χάλωσα κάπως. Και ότι από εδώ και στο εξής, όταν θα ήθελα να αγοράσω κάτι, θα έπρεπε να αδειάζω τον κουμπαρά μου. Άρα θα έπρεπε να βρίσκω και τρόπο να κρατάω το γουρουνάκι μου παχουλό και θροφαντό,
για να μπορώ να το αδυνατίζω όταν χρειάζεται. Λοιπόν, αυτό που λες μου ήταν πολύ χρήσιμο τελικά σαν διαδικασία. Πρώτα απ' όλα γιατί με έκανε να αναρωτηθώ αν όντως χρειάζομαι αυτή την κόκκινη σχολική τσάντα. Να αξιολογήσω αν όντως τη θέλω. Αν είναι δική μου ανάγκη και επιθυμία και όχι επιθυμία κάποιου άλλου. Και αφού διαπιστώσω ότι είναι πραγματική επιθυμία και πραγματικά δική μου, να δω και τι είμαι διατεθειμένη να κάνω για να την αποκτήσω. Και να οργανώσω από εκεί και έπειτα ένα πλάνο, ώστε να καταφέρω να την αγοράσω. Είπα λοιπόν στους θείους και τους παππούδες μου ότι στη γιορτή μου και τα γενέθλιά μου, αντί να μου αγοράσουν ένα δώρο, προτιμούσαν να μου δώσουν τα αντίστοιχα χρήματα. Και αποφάσισα να μην πάω και σε μια σχολική εκδρομή, το θυμάμαι αυτό, ώστε να μην αδυνατήσω τον κουμπαρά μου. Δεν με απασχολούσε όμως. Εγώ έβλεπα μπροστά μου μόνο την κόκκινη σχολική τσάντα. Σχεδόν μπορούσα να την αγγίξω. Με φανταζόμουν να τη φοράω και να πηγαίνω στο σχολείο. Στο νου μου ήταν σαν να την είχα ήδη. Οι άνθρωποι πάντα είχαμε στόχους και είναι καλό να έχουμε στόχους, γιατί καταρχήν ξυπνούν τον εγκεφαλό μας. Η επίτευξη ενός στόχου είναι μια δημιουργική διαδικασία, μέσα από την οποία γνωρίζουμε τον εαυτό μας και τον εξελίσσουμε. Εδώ όμως αξίζει να βάλουμε ένα αστερίσκο και να αναρωτηθούμε. Όλα αυτά που θέτουμε ως στόχους οι σημερινοί άνθρωποι είναι όντως δικές μας επιθυμίες? Είναι αληθινές μας ανάγκες? Βάζουμε ένα στόχο και τρέχουμε αγωνιωδώς να τον πετύχουμε. Δοκιμάζουμε τεχνικές που ακούσαμε ότι πιάνουν, χρησιμοποιούμε μεθόδους που μας πρότειναν ως τις καλύτερες και όλα αυτά σε ένταση και ταυτόχρονα και όλα μαζί και όποιο πιάσει. Και μέσα σε όλο αυτό τον αγώνα έχει χαθεί η μαγεία. Έχει χαθεί αυτή η φλόγα στην καρδιά, αυτή η σπίθα, έχει χαθεί το όνειρο. Η πίστη σε αυτό που ίσως να μοιάζει άπιαστο, αλλά που τόσο πολύ το λαχταράμε. Για να πετύχουμε ένα στόχο, πρώτα απ' όλα χρειάζεται να ξέρουμε ποια ανάγκη μας καλύπτει και κυρίως ποια βαθύτερη ανάγκη μας καλύπτει. Για παράδειγμα, θέλω να γίνω αστροναύτης. Οκ. Θέλω εγώ. Είναι δική μου επιθυμία να γίνω αστροναύτης. Ή απλώς θέλει η μανούλα μου να με καμαρώσει σε διαστημόπλοιο? Ποια δική μου ανάγκη μου καλύπτει το να γίνω αστροναύτης? Αφού απαντήσω σε αυτές τις ερωτήσεις, τότε ναι, μπορώ να αρχίσω επισήμως να με φαντάζομαι μέσα στο σκάφανδρο να χοροπηδάω πάνω από τους ελληνιακούς κρατήρες. Και πάλι, δεν θα έχω γίνει αστροναύτης ακόμη. Θα πρέπει να καταστρώσω ένα σχέδιο προς αυτή την κατεύθυνση, προς το στόχο. Να αναζητήσω τα βιβλία που θα διαβάσω, τα πανεπιστήμια που θα φοιτήσω, τους δασκάλους που θα επιλέξω, τις έρευνες που θα κάνω και να τα κάνω όλα αυτά και να τα κάνω με αφοσίωση και συγκέντρωση. Και όταν πληθαίνουν οι φωνές απ' έξω που μου δίνουν συμβουλές ή μου κάνουν υποδείξεις, ακόμη και αν αυτές γίνονται με καλή πρόθεση, να θυμάμαι πως η πηξίδα στο δικό μου ταξίδι είναι η δική μου φωνή και ήρθα στη γη για να το ζήσω αυτό το ταξίδι με τα όλα του. Υπάρχουν λοιπόν πράγματα που έχω να κάνω στο φυσικό πεδίο και πράγματα που έχω να κάνω στο πνευματικό πεδίο. Συν Αθηνά και Χειρακίνη, όπως έλεγαν και οι αρχαίοι μας, και δίκιο είχαν. 3 είναι τα κλειδιά για να πετύχεις αυτό που σήμερα σου μοιάζει αδύνατο. Πρώτο, να το πιστεύεις και να το θέλεις και να ξέρεις και το γιατί. Δεύτερο, δράση προς το στόχο, ενσυνείδητη. Και τρίτο, πνευματικότητα. Εργασία με συγκέντρωση, αφοσίωση, πίστη. Τελικά την αγόρασα εκείνη την κόκκινη σχολική τσάντα.
Όταν είπα για πρώτη φορά στο μεγάλο βράχο ότι έχω ένα όνειρο να ταξιδέψω και να γυρίσω όλο τον κόσμο, εκείνος με κοίταξε, το θυμάμαι, με κοίταξε υποτιμητικά και μου είπε πως είμαι απλώς μια πέτρα όπως και εκείνος και πως η μοίρα μου είναι να μένω ακίνητη ή να με κλωτσούν οι άνθρωποι ή να με πετούν. Είμαι εγώ. Είμαι η πέτρα. Και σήμερα με φορά κόσμημα πολύτιμο μια όμορφη κοπέλα στο λαιμό της και ταξιδεύω με το αεροπλάνο σε άλλες χώρες. Σε ευχαριστώ που ακολούθησες τη φωνή μου μέχρι εδώ. Αν σου άρεσε η ιστορία μου, άσε μου σχόλια και μοιράσου αυτό το podcast με άλλους ανθρώπους. Εξάλλου, οι ιστορίες είναι για να μοιράζονται. Καλή συνέχεια!